Να το κάνω εγώ λες? Ναι, να το συσκεπάσουμε. Σε αυτό τα πλαίσια κολλήσαμε εντωμεταξύ. Να τα σάσουν. Τα άνοιξα εκεί. Τα φουασέ όλα διορθώνουν. Το λοιπόν, την άλλη Δευτέρα, Ναι. να το ελέγξω πάλι, πρέπει να βρούμε βασίλισσα. Ναι. Την ερχόμενη Δευτέρα, αν μπορεί Ναι. να έρθει, θα πρέπει να βρούμε βασίλισσα να τρέχει πας στα πλαίσια. Ναι. Αν δεν βρούμε βασίλισσα, πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε να του δώσουμε βασίλισσα. Ναι. Ή ακόμα το Σάββατο, πότε μπορεί να έρθει να το δει. Σάββατο ή Δευτέρα. Πότε μπορεί. Σήμερα είναι, είπαμε. Δευτέρα. Σήμερα είναι Δευτέρα. Τρίτη. Κάτσε. Τετάρτη, Πέμπτη δεν δουλεύω. Παρασκευή, Σάββατο είμαι. Είσαι δουλειά. Ναι, πρωί. Παρασκευή, Σάββατο. Κυριακή, Δευτέρα δεν είσαι δουλειά. Κυριακή, Δευτέρα είμαι νύχτα. Δηλαδή την Κυριακή είμαι 8 θα πάω και τη Δευτέρα στις 11 τη νύχτα. Που σημαίνει ότι αν έρθω την Κυριακή να σου τηλεφωνήσω. Ναι, ναι. Και θα έρθω, να έρθω γύρω στις 5, 4 με 5 το απόγευμα. Τέλεια, τέλεια. Την Κυριακή. Το λοιπόν, εν τω μεταξύ, Ναι. είδες τις που κουβαλούς Γύρι. ποτούν την γύρι. Ναι. Είναι φορτωμένη γύρι, νομίζω εμπλέ γύρι. Εγώ κίτρινη είδα, αν και δεν πρόσεξα καλά. Έτσι ήταν μπλε. Κάτι λουλούδια έχει εμπλέ γύρι. Δεν ήξερα όμως. Εντάξει, δεν πειράζει, άστα. Λοιπόν, σιγά σιγά να το ανοίξω. Εν τω μεταξύ θα θέλω να του κάνει και 2 σωρόπι να τα ταΐσεις. 1, 2, 3. Ναι. Μπορείς να κάνεις σωρόπι. Μισό νερό, μισό ζάχαρη. Ένα ποτήρι νερό, ένα ποτήρι ζάχαρη. Θα βάλεις σε μια μπουκαλούα να τα μεταδώσεις και θα κάνεις προς την πρώτη φορά ένα ποτήρι ζάχαρη, ένα ποτήρι νερό και θα βάλουμε και στα 3. Εντάξει. Ναι, ναι, δεν μου λέει να το ρίξω εδώ πέρα, έτσι. Να το βάλουμε λίγο εδώ για να αρχίσουν να μαθαίνουν ότι έχει. Εντάξει. Ναι, ναι. Αν είναι εντάξει με λύση, να μην το ενοχλήσουμε, νομίζω. Εγώ. Ναι. Γιατί να το ενοχλήσουμε δηλαδή. Όχι, εντάξει. Η γνώμη μου είναι εντάξει, είπαμε περιττές επεμβάσεις να μην κάνουμε, αλλά δεν χρειάζεται. Θέλεις να το ταράξω? Όχι. Απλά αυτό που έχει Ναι, να το ταράξω αυτό. 3-4 μέρες που το έβαλα, δεν το ακουμπήσανε καθόλου. Να δούμε. Και ξέρεις τι, Εν ευκήγεν πάλι. Βασίλισσα δεν Καλά είναι. ρε, εν τούτο ρε Ιάννη που έχτισεν και κόψαμε την εν τούτο. Ρε Ιάννη, εν τούτο. Γιατί νομίζω ότι είναι αυτό. Να το ανοίξω το άλλο. Εν τούτο. Μπορεί. Εν τούτο. Πάμε Εν παρακάτω. τω μεταξύ Βασίλισσα δεν είδα, αλλά είδα γόνο. Δεν έψαξα και πολλή ώρα. Θέλει να βρούμε και τη Βασίλισσα δανε, θέλει να την βρω. Εντάξει. Όχι, ας την είναι. Αφού σου θέλεις να την είναι. Να πεις που την είναι. Εντάξει, είδα γόνο, άρα λέω Όταν θα έχει γόνος σημαίνει έχει Βασίλισσα. Να είσαι 100% σίγουρο. Δεν μπορεί να γεννήσουν Ναι. οι εργάτριες γόνων εργατριών. Όμως θα το δούμε. Θα με βάλει μέλι. Εντάξει, γύρισε το πολλά. Θα με βάλει μέλι και γύρι. Βλέπεις την γύρι που την βάλει. Ναι. Και το μέλι. Το λοιπόν. Άι στο κάτω. Βλέπεις έχει γόνο εδώ. Κλειστός, έτσι. Κάτσε το σιγά σιγά λίγο πιο. Ένα σκαλί πιο.
Μπράβο. Χωρίς. Γιάννη, θα δούμε το δεύτερο πλαίσιο. Άρα, να σου πω, έχεις δίκιο. Από τη στιγμή που βλέπω γόνο, τι να Από τη είναι. στιγμή που βλέπεις γόνων εργατριών, δεν υπάρχει περίπτωση να γεννούν οι εργάτριες. Σου λέω εγώ σίγουρα, 1000%. Αλλά να βγάλουμε άλλο ένα, θέλει να βγάλουμε, μπορεί να πετύχουμε. Άντε, ας βγάλουμε, ναι. Για να βγεις που την έννοια, σου, άσκοπες επεμβάσεις δεν πρέπει να κάνουμε. Άμα χρειάζεται, ναι. Εντάξει, προσεκτικά. Μην το πεις. Εδώ βλέπω ότι έφυγαν οι ήδη εδώ. Μας πρέπει να ξυπνικά συνέντευξη. Εντάξει, δεν και βλέπεις τίποτε μέσα σκουλικάκια. Όχι, δεν έγινε σημάδι. Εντάξει, έτω και το άλλο το πλαίσιο γεμάτο γόνο. Βλέπεις το και το άλλο, Ναι, Γιάννη. ναι. Να δω και ποδάρι, Γιάννη, άλλο λεπτό. Εδώ έχει γόνους. Έχει γόνο. Εντάξει, βάρ' το προσεκτικά, έφερε τίποτα. Επεμβάσει άσκοπα να μην κάνει. Απλά δεν είχα δει. Αν δεν είσαι γόνο και είσαι κυφινό γόνο, τότε να πούμε να ανοίξουμε να το δούμε. Όμως τώρα πρέπει να έβρουμε εκείνον το οποίο έκτισε, είναι του. Ναι. Είναι του το Και μέλης. εγώ δεν ήμουν σίγουρος. Γιάννη, σου λέω εγώ 100%. Πρέπει να το, τώρα να το έβρω εγώ εκείνο. Να έκτισε να πιάμε το πλαίσιο. Ναι. Να πιάμε το πλαίσιο τούτο να το βάλουμε από εκεί. Πού το έβαλες εδώ, τούτον το βάλες. Ναι, και ούτε καν το ακουμπήσανε. Εδώ δεν θέλουν πλαίσιο δηλαδή. Όχι, Όχι, αυτό είναι. Όμως πάντα να έχουμε ένα πλαίσιο. Τώρα εξ ανάγκης να το πιάμε που να το βάλουμε από εκεί. Έλα από εδώ. Έλα να δεις. Τούτον το μελίσσι σου. Εν τούτον που θέλει Γιάννη. Λες, Εντάξει, άις τον λίγη ώρα. Θα βάλουμε λίγα αυτές δευκοβελώνες. Με παίρνει άλλος τηλέφωνο. Άρε Γιώργο. Το χασά. Ναι. Αλλά το έγραψα. Ο φίλος σου. Ναι. Ο Γιώργος και ο κύριος Αντώνη. Το έγραψα στην κάμερα. Άμα θες. Σοβαρά. Ναι. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου Μάστορα. Καλά. Είμαι ο Γιώργος. Μια χαρά. Χαίρομαι πολύ. Να είστε καλά. Και εσείς καλύτερα. Λοιπόν, κάνουμε μια επιθεώρηση. Τελώς γελμή βλέπω. Γιατί δεν φοράς εσύ Γιάννη. τη στολή σου. Δεν πειράζει. Ναι. Θα την... Ναι. Έλα Γιώργο να παρακολουθείς. Θα παρακολουθήσω τι χωρίς στολή. Τον το πλαίσιο πότε το βάλαμε Γιάννη. Αυτό το έβαλα. Γιώργο, αυτό το είχαμε βάλει, θυμάσαι. Δεν το είχαμε βάλει προχθές. Όχι. Όχι, δεν βάλαμε. Έναν έβαλετε. Μόνο εκείνο έβαλα. Εκείνο. Το έβαλαμε ένα από εκεί που τα σηκώσαμε. Άνα, μπράβο. Εντάξει. Τώρα πρέπει να έρθουμε. Βάλε άμα θες. Μάστορα, έτσι δουλεύεις χωρίς στολή.
Έτσι δουλεύω, όμως όταν ας πούμε έχω μικροδουλειά να κάνω. Ναι. Όταν όμως να κάνω τριγητό δεν μπορώ να δουλέψω έτσι. Γιατί δεν τα καπνίζουν τότε, επειδή... Ναι, εγώ καπνίσω λίγο. Άντε, κάνε τον κάμεραμαν. Για να δω το βιντεάκι. Τώρα τραβάω γι' αυτό. Τη σκότωσε τη Μέλισσα. Τη Βασίλισσα. Βασιλοκέλια καταστρέφαμε. Α, καταστρέφατε Βασιλοκέλια. Ναι, καταστρέψαμε βασιλοκύτταρα διότι είχα κάνει μια παραφιάδα το πέρα. Όχι εχθές το Σαββατό, Ναι. έχει 10 μέρες. Μάλιστα. Στις 15-16 μέρες η Βασίλισσα εκκολάπτεται. Ναι. Και αφήνω πόσα ήβραμε, 10 Καμιά δεκαριά, και αφήκαμε 4. Ναι. Τα καλύτερα, τα πιο μεγάλα. Μάλιστα. Γιατί να εκκολαψούν και να γίνει η μάχη, να επιβιώσει η πιο καλή. Μάλιστα. Να το βγάλουμε το πρώτο πλαίσιο. Είδες το Γιάννη που έφυγε πάνω το χτίζει. Ότι το χτίσαν, το χτίσαν, ναι. Δεν γεννήσε να κάνει η Βασίλισσα, είναι η Γιάννης. Ναι. Οκ. Να βγάλουμε και δεύτερο πλαίσιο, είναι σφραγισμένος γοός. Ήταν ωραία η Βασίλισσα που το θυμάσαι τι. Αυτό είναι ή το άλλο είναι? Α, γιατί εσύ τα έβαλες, δεν ξέρω. Μα την ώρα που τα βάλαμε ήταν νύχτα. Που είναι φορτσάτο στο μέλι, Ναι, άρχισε και σφραγίζει, ασπρίζει το. Ναι. Γιάννη, κοίταξε που γέμισαν τα κάτω τα σκουλικάκια. Είδες? Όχι. Έτα ρε, τα σπουδά. Έλα πολλά. Ελάτε πολλά να χάσω. Κοιτάξτε στο βάθος. Υπάρχουν κάτι ασπρούσκια. Είσαι σίγουρος? Τώρα αγριέψαν δηλαδή και πετούν έτσι. Όχι, Όχι. Αφού τα έχουμε ανοιχτά. Δηλαδή, όχι. Λάθος. Γιατί και εγώ δεν τα είχα δει. Θες να βάλεις τη στολή? Πάμε ένα δευτερόλεπτο. Έχει ήλιο. Άμα χτυπά ο ήλιος μέσα, έτα ρε, έχει σκουλικάκια μέσα. Δεν βλέπεις. Κοιτάξτε δάμε. Αυγουλάκια, δάμε στον την περιοχή. Εν έχει κάτι ασπρούσκια στο βάθος, πώς να σου πω. Μόνο να το κρατήσουμε εμείς στο πλαίσιο. Δεν έχει ρε μας τώρα. Κάτσε λίγο. Κράτα λίγο. Ασπρούδια τι εννοείς, Σαν μικρό σκουλικάκι, τέλεια μικρό. Κρατάς λίγο Γιώργο, τι? Ναι. Εδώ στην περιοχή τούτη. Άστο λίγο κύριε Είναι στο κέντρο. Ναι. Ναι. Κύριε Αντώνη, έχεις απόλυτο δίκαιο, απλά πρέπει να είναι η μέρα. Έλα να δείτε και ποδά τώρα. Τώρα ελάτε να δείτε και Θέλεις ποδά. να το πιάσεις? Κουκίδες. Είναι... Εδώ τώρα, εδώ κοιτάξτε εδώ, στην περιοχή τούτη. Εν υπάρχουν κάτι ασπρούσκια μικρά πράγματα. Πολύ μικρά. Γιώργο, πιο μικρό Είναι από τα αυγά τα οποία γέννησε η Βασίλισσα. Και θα γίνουν αυτά θα γίνουν σιγά σιγά, θα εκκολαυθούν τα αυγά, να γίνουν σκουλικάκια και μετά θα εκκολαυθούν. Εντάξει, αυτό θέλει πολύ επιρωμάτι τώρα για να το δεις, έτσι. Εντάξει, έλα Γιάννη, βλέπεις τα. Ναι, έχεις δίκιο. Στην περιοχή ναι, γεμάτο, ναι. Εντάξει. Όντως. Απλά, τώρα, επειδή είναι πλαγιασμένα, είναι δεύτερης ημέρας, Ναι, έτσι. μπράβο ρε Γιάννη. Άμα ήταν όρθια, ήταν μία. Σωστό, είναι χτες που τα γέννησε. Ναι. Το λοιπόν. Για βάλει το βιντεάκι να δω τη μάχη, ρε Νομίζω φίλε. ότι Όχι, ακόμα δεν είναι. χρειάζεται. Κοίταξε, γεμάτο ρε Γιάννη. Έλα Ναι. ποδά να δεις τώρα πόσα φαίνουν. Έχεις δίκιο. Βλέπεις εδώ, Ναι. όλο το πλαίσιο. Το λοιπόν, είναι εντάξει το μελίσι. Άρα δεν το ενοχλούμε. Όχι, βάλουμε το πλαίσιο του άλλων το οποίο έφυγε πάνω και ποδά τούτο να θυμάσαι ότι που να ξανάρθεις Ναι. να του βάλετε ένα πλαίσιο απ' εδώ. Τούτο θα το βάλουμε μπάλες στον τόπο. Ναι, αλλά τώρα
Το πήραμε άδειο και πήρε μέλισσες από εδώ. Όχι, αυτές κινούνται μόνες τους. Και εδώ ήταν το Γιάννη. Α, ναι, άστο, ναι, βλακία είπα, ναι. Το λοιπόν, θα το ανοίξουμε και το μελίσι του Γιώργου. Ας το ανοίξουμε γιατί ήταν πολύ δυνατό μελίσι αυτό. Το λοιπόν, όπως είπαμε, λίγο σιρόπι θα τους κάνετε, θα τους βάλετε λίγο. Ναι. Θέλουν τροφή τώρα. Όχι, αύριο, πιθαύριο, είπα του Γιάννη, ένα ποτήρι νερό, ένα ποτήρι ζάχαρη και θα τους βάλετε όλους από λίγο. Α, Δεν για μου λες... να έχουν δηλαδή σε περίπτωση ανάγκης, δεν είναι? Ναι, διότι συνέχεια τώρα γεννάει η Βασίλισσα, χρειάζεται να θρέψει το γόνο και εμπλουτίζεται θέμα, χτίζουν και κυρίτρες, μεγαλώνει το μελίσι. Βοηθάς τον λίγο, είναι πουλιά μικρά, είναι πουλιά μικρά τούτα. Μάλιστα. Εμείς δεν έχουμε τα Κύριε Αντώνη, ναι. δεν μου λες εδώ να βάζω μισό ποτήρι δηλαδή στην κάθε κυψέλη. Να κάνεις, να γίνει δυο ποτήρια, να το διαμερίσεις στα 3. Εντάξει, εκείνο δεν το πειράζω. Όχι, ακόμα είναι. Ναι. Αν βάλεις περισσότερο, Δεν πειράζει. Εγώ θέλω να από ένα ποτήρι σε όλα θα βάλουμε και... Την πρώτη φορά, επειδή ακόμα δεν τους εβάλαμε, Ναι. θέλω να μάθουν ότι έχει φαΐδα να μην βάλουμε πολύ και να ξυνήσει, να χαλάσει. Ναι, Να τους κατάλαβα. βάλουμε λίγο για να τις μάθουμε ότι έχει τροφίδα. Μάλιστα. Αυτό σας Ναι. λέω, ένα ποτήρι και να κάνετε για τα 3. Μάλιστα. Έτσι, σιγά σιγά. Γιώργο, σιγά σιγά. Να, σε αυτό είναι που κολλήσαν. Ας το αφήνουμε το όταν καπνίσουμε ένα λεπτό να καταλάβει ότι κάτι συμβαίνει και μετά να το ανοίξουμε. Όταν τις καπνίζεις, τις μέλισσες, Ναι. νομίζουν ότι παίρνει φωτιά, έχει κάπου φωτιά και πάνε και τρώνε. Δεν είναι ότι κοιμούνται. Είναι κίνδυνο, έχει παράγκαζανε σαν Ένα σκύλο. Ένα σκύλο έχει από εκεί. Λογικά κάποιος έρχεται Όχι, τον ταΐζει, είναι τον κάνει. της εκκλησίας. Το έχει μια Πακιστανή, τα ίσια. Δεν την έχει. Εντάξει, εμείς δεν ενοχλούμε. Τώρα θα το ανοίξουμε. Νιώθει ότι κάτι συμβαίνει. Και η ασφάλεια του, το για να νιώσει ασφάλεια, πάει και από ροφά μέλη. Ναι. Το μέλι το κάνει να νιώθει ασφάλεια. Μάλιστα. Και ηρεμίζει. Μάλιστα. Έτσι. Την προηγούμενη φορά τον ορμήξαν το Γιάννη. Τούτος. Και τούτο πρέπει να του βλέπεις άρχισαν και χτίζει και πολλά. Το λοιπόν, θα το ανοίξουμε να βρούμε γόνο σφαγισμένο. Ήταν όλα τα πλαίσια κολλημένα. Εντάξει, Εμάς τώρα την προηγούμενη φορά τον επιτέθηκαν τον Γιάννη, Τον επιτέθηκαν. Έλα ρε, μη μας τάς. το επιτέλεγα γιατί δεν το χειρίστηκε σωστά. Έγινε με ένα πλαίσιο, πάτησε μια μελισσούλα. Α, μάλιστα. Γι' αυτό. Επειδή ήταν όλα κολλημένα και Εντάξει, Γιάννη. Το λοιπόν. Και δεν ανοίγουμε ένα Ας σκοπάτο κάνουμε, μερίσι. Την ώρα που τις ψεκάεις Ναι, βουίζουν, τσακοκαλεύονται. Εντάξει, έτσι. Φοβούνται. Με το κατσαβιδάκι μαξικολλούμε το. Έτσι. Τώρα Γιάννη, είδες το γόνο, Γιώργο. Ναι. Αυτός είναι γόνος Όλα αυτά είναι όλος. γεμάτο, Είναι γεμάτο. Γιώργο, Και γιατί τα κλείνουν όμως? Σφαγίζουν το γόνο μέσα για να κολλαστεί. Εκείνες είναι όλες νεαρές μέλισσες. Ναι, αλλά πώς τις ταΐζουν? Να ανανεώσουν. Έχουν βάλει μέσα και τον πολτό και το Έβαλαν κλείσανε. και το βασιλικό μπολτόν, έβαλαν και το πρόσωπο. Πώς για μέσα κάτω. Έβαλαν και το νεφτάρ και τη γύρι. Όλα τα έχουν και σφαγίσαν το για να γίνει τέλειον έντομο. Μάλιστα. Και αυτό θα μεγαλώσει μόνο του και θα ανοίξει να η τρύπα γίνουν και θα βγει, μέλισσες. όπως Είναι- τα είναι- περισσότερα έντομα, είναι- σε όλα τα έντομα. Είναι το νέο αίμα που λέμε που θα δυναμώσει το μελίσι, θα απολύνει, θα φουντώσει. Το λοιπόν. Να δούμε αν γέννησε δάμε. Πού είναι το μαύρο που μαυρίζει μέσα?
Το μαύρο που μαυρίζει είναι ότι, παλιά η του ότι εγέννησε, εκκολαυστήκαν μέλισσες μια-δυο φορές και γι' αυτό παίρνει το χρώμα. Μάλιστα. Όταν μαυρίσει πάρα πολλά, σημαίνει ότι εν 3-4 χρονών. Η κυψέλη. Τα πλαίσια, ναι. Και θέλει άλλαγμα δηλαδή. Ναι, μα γίνεται όταν τη μαυρίσει πάρα πολλά πρέπει να τις αλλάξεις. Έτσι. Τούτο είναι μέλι. Τούτο είναι μέλι το οποίο σφαγίζει το. Βλέπεις, είναι γεμάτο γόνο το μέλι. Γι' αυτό ένα πλαίσιο θα βάλετε ακόμα και όπως σας είπα. Να το βάλουμε Είδες, σήμερα. ξέχασα να φέρω. Λίγη Με τροφή. είπες και Δεν ξέχασα. πειράζει Γιώργο, δεν πειράζει πως εξέχασες την άλλη φορά. Πότε να έρθετε Πότε και να να το κάνουμε, βάλετε Γιάννη? το σοροπί. Να το κάνουμε αύριο. Άμα θες. Αύριο καλά είναι μας τώρα. Πάρα πολύ καλά. Το λοιπόν, βλέπεις, Γιάννη, γι' αυτό είχα θυμώσει, γιατί όλα τα κολλήσαμε μεταξύ τους στα δεν έχει πλαίσια. πρόβλημα, Γιάννη, καλύτερα από τα κολλήσα. Ναι. Ναι, αλλά δεν μπορούμε να τα βγάλουμε εμείς. Ναι, γιατί δεν μπορείς. Ωραία, Γιατί. Εξικόλλησα το πρώτο Γιώργο. Εντάξει. Μετά με τον ίδιο τρόπο θα ξεκολλήσω το δεύτερο. Ορίστε. Ας τώρα σε έχουν επιτεθεί ποτέ. Πολλές φορές. Και τι έκανες. Όταν το δω και επιτέθεται θα φορήσω τη μάσκα μου, θα αντισώ. Θα προλάβεις. Δεν μπορώ να συνεχίσω ή θα φύγω. Μα θα προλάβεις. Δεν επιτίθεται όλο μαζί, να έρθουν πήγα 2-3 και ύστερα. Και μετά φωνάζουν Όμως τις άλλες, εσείς δηλαδή. που είσαστε στην αρχάρη πρέπει οπωσδήποτε να φορείτε τις μάσκες. Μάλιστα. Εντάξει. Ναι. Σίγουρα. Γι' αυτό μου πιάσε. Εν τω μεταξύ, εν και πειράζουσε τα κεντρίσματα της μέλισσας. Το τηλέφωνο σου χτυπάει. Εντάξει, άστο. Είναι εκεί στην κάσα. Μέχρι τώρα έχει αποδειχτεί. Να το κλείσω. Το είδες θυμωμένο, Εντάξει, την ρε άλλη παιδιά, φορά το ίδιο πράγμα. είναι καλό το μελίσι, δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα, γι' αυτό Τούτο το μελίσι είναι το άγριο και έπεσε το δικό μου, ρε. εξυβολήσαμε τούτο, θα εξυβολούνται όλα. Ναι. Εντάξει, είναι τελειώνει. Λες να βάλουμε και πλαίσιο αύριο σε αυτό. Ναι, βάστε το και Δεν να μου λες, πλαίσιο. να σε ρωτήσω, να το βάλω τέρμα άκρη ή να τραβήξω ένα με μέλι. Όχι, υπάρχει το άκρη. Από εδώ μεριά δηλαδή, να βάλουμε Ναι, ακόμα ένα. ακόμα έναν εδώ στην άκρη. Τέλεια στην άκρη ή έχεις τη Όχι, αμέσως μετά αμέσως μετά. το υφιστάμες. Οκ. Γιώργο, καλά είναι να έχουμε και μια αμμονία στην τσέπη μας. Γιατί πράγμα. Αν σε τσιμπήσει και μετά να βάλεις λίγο. Εντάξει, Γιώργο. Ρε φίλε, έχει Γιώργο, αποδειχτεί θέλω ότι. να σε ρωτήσω, Ναι. είσαι αλλεργικός στις μέλισσες. Κοίτα να δεις.